Καλημέρα λοιπόν. Μαθαίνω ότι προχωράτε αρκετά καλά. Κάποιοι πολύ δυνατά, κάποιοι λιγότερο δυνατά, αλλά έτσι συμβαίνει πάντα. Σε μια ομάδα υπάρχουν αυτοί που ξέρουν περισσότερα, που τα καταφέρουν καλύτερα και αυτοί που τα καταφέρνουν λιγότερο καλά. Αλλά αυτό είναι πολύ σημαντικό γιατί όλοι έχουν να πάρουν. Θα ήθελα να μου πείτε, μαθαίνω επίσης ότι από απόσταση επίσης πάνε πολύ καλά και αυτό είναι σημαντικό γιατί είχαμε λίγο φόβο να επιλέξουμε μεγάλο αριθμό ατόμων από απόσταση λόγω του ότι, όπως ξέρετε, υλοποιούμε το σεμινάριο για πρώτη φορά, το θερινό σχολείο μάλλον για πρώτη φορά. Το επόμενο θα είναι εξαιρετικά καλύτερα οργανωμένο από την εμπειρία που θα αποκτήσουμε από αυτό το θερινό. Θέλω να μου πείτε αν υπάρχουν προβλήματα. Αν δηλαδή αισθάνεστε ότι κάτι δεν πάει καλά, αν μπορούμε κάτι να το διορθώσουμε, να το λειτουργήσουμε καλύτερα κτλ. Γενικά είσαστε ευχαριστημένοι από τη μέχρι τώρα πορεία? Ωραία, μην διστάσετε. Αν υπάρχει οποιοδήποτε πρόβλημα να το αναφέρετε στους συναδέλφους εδώ, στους μέντορες, στο τεχνικό υπεύθυνο, σε μένα, σε οποιονδήποτε τέλος πάντων βρείτε για να απευθυνθείτε. Εντάξει, λοιπόν, σας εύχομαι καλό κουράγιο, καλή επιτυχία και θα τα πούμε αναλυτικότερα την Κυριακή όταν θα κάνουμε το κλείσιμο του σεμιναρίου. Την Κυριακή πρέπει να είμαστε όλοι μαζί. Θα είμαστε για να δούμε τα αποτελέσματα τέλος πάντων. Θα δούμε τι έχουμε πετύχει, τι έχετε πετύχει μάλλον όλοι μαζί η ομάδα. Επειδή κάποιοι συναδελφοί σας μόλις μπήκαν, ήθελα να ρωτήσω αν υπάρχουν κάποια προβλήματα, αν μπορούσαμε να κάνουμε κάποια έτσι διορθωτική κίνηση έστω και τώρα για να κάτι να αλλάξουμε. Μαθαίνω ότι πάτε πολύ καλά. Είναι ευχαριστημένοι δηλαδή και ο τεχνικός υπεύθυνος και οι μέντορες και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πολύ ωραία. Οπότε μαζί θα τα πούμε ξανά την Κυριακή στο κλείσιμο όταν θα μου παρουσιάσετε το αποτέλεσμα, να δούμε όλοι μαζί τι πετύχαμε τελικά. Εντάξει, λοιπόν, να είστε καλά και καλό κουράγιο. Λοιπόν, παιδες, να δούμε λίγο κάποια πράγματα που λέγαμε εχθές που θέλουμε εμείς Λοιπόν, εμείς έχουμε φτιάξει, για να ενημερώσω λίγο τώρα, για να είμαστε στο ίδιο σημείο. Αν λέω κάτι που δεν ισχύει, διακόψτε με αμέσως, έτσι. Λοιπόν, από πλευράς του client side έχουμε φτάσει σε ένα σημείο να τραβάμε τα announcements, τα courses, και να τα πετάμε εδώ πέρα μέσα. Βέβαια, εμείς εδώ πέρα τα πετάμε σαν απλό λεκτικό. Δεν τα πετάμε όπως πρέπει να τα κάνουμε στην πορεία, αλλά θα το κάνουμε σήμερα. Για να μπορέσουμε εμείς αυτό να το κλικάρουμε, θα πρέπει να το κάνουμε, εντάξει, το παραδοσιακό href δεν μας αρέσει, έτσι δεν είναι και τόσο όμορφο, ή να φτιάξουμε ένα div, ένα span, ένα κάτι, το οποίο θα μπαίνει μέσα στο div που έχουμε φτιάξει. Και θα πάει το ένα κάτω από το άλλο και πάει λέγοντας και scroll και τραχαγύρευε. Εντάξει. Άρα εδώ πέρα θα έλεγα αυτοί που ασχολούνται τώρα με το CSS να δούνε τι είναι καλύτερο να μπει εδώ πέρα. Να μπει span, να μπει div, μέσα στο div και τα λοιπά. Ό,τι μπορούμε να κάνουμε, πώς το λένε, να μπορέσουμε να το δημιουργήσουμε για να είναι πιο όμορφο. Τώρα, όταν αυτό θα έρθει, θέλουμε να το κάνουμε κλικ και μετά να ανοίξει ένα div που θα πιάσει όλη την οθόνη μας. Έτσι, και να μπορούμε να διαβάσουμε για να κάνουμε scroll και πάει λέγοντας, και κάπου θα υπάρχει ένα κουμπάκι που θα λέει εντάξει, κλείσε τώρα, ευχαριστώ, αυτό ήταν, και να επιστρέφουμε πάλι εδώ πέρα. Εντάξει, εκεί είμαστε.
Πολύ ωραία. Τώρα, ερώτηση τώρα προς τους server side. Κάθε φορά λοιπόν που εμείς παίρνουμε τα announcements από το server, για να μην καθόμαστε κάθε φορά και το βάζουμε, γιατί αν εδώ κάθε φορά που παίρνουμε εμείς πράγματα, το βάζω έτσι ότι έρχονται από κάπου αυτά, αν κάθε φορά έρχονται 10 πώς το λένε, μαθήματα και εμείς τα πετάμε κάθε φορά εδώ πέρα μέσα, θα γίνει της κακομοίρας. Την πρώτη φορά είναι 10, τη δεύτερη 20, 30, 50 κτλ. Άρα θέλουμε έναν τρόπο να μπορούμε να ελέγχουμε αν το μάθημα, ξέρω εγώ, τάδε το έχουμε. Η ερώτηση τώρα δεν το έχω δει. Υπάρχει κάποιο ID μέσα στα μαθήματα που να ξέρουμε ότι όντως το έχουμε πάρει αυτό? Ναι. Έχει ένα πίνακα που συνέχισε με τα μαθήματα. Ναι, όταν μας δίνετε το JSON, έχει ID για κάθε μάθημα? Ναι. Μοναδικό? Ναι, κάθε μάθημα είναι κωδικό μαθήματος. Πολύ ωραία. Άρα λοιπόν εμείς τώρα, πριν τα πετάξουμε εδώ πέρα μέσα, θα πρέπει να ελέγχουμε αν αυτό το ID το έχουμε. Ένας τρόπος είναι εδώ πέρα, στο αρχικό ID που έχουμε, εάν για κάθε πράγμα που θα βάλουμε μέσα το δίνουμε το ID που μας δίνουνε, τότε μπορούμε να ρωτήσουμε εάν κάτω από εδώ πέρα, από το αρχικό εννοώ, υπάρχουν spans με αυτό το ID. Εάν υπάρχουν spans με αυτό το ID, τότε δεν το βάζουμε. Εάν δεν υπάρχει, το βάζουμε. Σωστά? Εντάξει μέχρι εδώ? Και επίσης, πώς θα τα βάζουμε? Θα βάζουμε τα νέα πάνω και τα παλιότερα παρακάτω. Άρα δεν πρέπει να κάνουμε append, θα πρέπει να κάνουμε προσθήκη στην αρχή. Prepend. Άρα θα κάνουμε εδώ πέρα prepend. Είναι κάτι άλλο που θέλουμε εδώ πέρα εμείς? Όχι? Ωραία. Άρα αυτό το κομμάτι είναι για μας ένα μουτζουλάκι. Δηλαδή μπορούμε να το κουπανίσουμε και να το βάλουμε όπου θέλουμε. Είναι για το courses, αλλά ισχύει και για το announcements. Δηλαδή αν δεν μας περνάτε και ID θα πρέπει να μας το περάσετε. Ωραία. Άρα λοιπόν ένα πράγμα είναι, Δήμο, ότι το courses εμείς χρειαζόμαστε να έχει ID. Τα παιδιά λένε ότι δεν έχουν ID. Είναι μοναδικό. Αυτό έχει σημασία. Το code είναι μοναδικό. Δηλαδή το ID που είναι κάτι βάση μας πειράζει, αυτό μας ενδιαφέρει το code. Το μάθημα αυτό είναι το 1001, ας πούμε. Δεν υπάρχει περίπτωση να μας το ξαναστείλετε με αυτό το κωδικό. Υπάρχει? Πολύ ωραία. Άρα λοιπόν, πάει. Αν λοιπόν δεν το έχουμε στο announcements, το θέλουμε αυτό. Όταν θα πάω να φτιάξετε το αυτό, να το κοιτάξετε να το κάνετε. Τώρα ένα άλλο που λέγαμε με το Δήμο, πώς θα το κάνουμε, είναι πώς θα κρατήσουμε ποια διάβασε ο χρήστης. Εντάξει. Εμείς λοιπόν, εσείς δεν μπορείτε να ξέρετε ποια διάβασε ο χρήστης. Άρα πρέπει εμείς και με κάποιο λόγο να στο δείξω. Δήμο, και τι σκέφτηκα για αυτό το θέμα. Την ώρα που εμείς ανοίγουμε αυτό το πραγματάκι, εδώ, το κάνουμε κλικ, εκεί την ώρα σου δημιουργούμε ένα Ajax που σου περνάμε κάτι. Τι θέλεις να σου περάσουμε? Ότι εμείς το ανοίξαμε αυτό. Έτσι ώστε να το κρατήσεις και την επόμενη φορά να μας το δίνεις με ένα πράγμα που να λέει ότι αυτό το διάβασες. Τώρα μιλάμε για τα announcements, έτσι. Ναι, ισχύει και για τα courses. Αυτή η λύση ισχύει και για τα δύο. Για τα courses μας ενδιαφέρει να ξέρουμε, μας ενδιαφέρει να κρατάμε να το διάβασε. Μέσα τα courses τι έχουνε? Δεν έχουνε Τα μαθήματα που είναι γραμμένα στο... τίποτα άλλο. Ωραία, τότε δεν μας... Η ιδέα είναι εκεί πέρα να μπορεί να δει τα μαθήματα που είναι γραμμένα, να γραφτεί σε καινούριο μάθημα ή να διαγραφεί. Πολύ ωραία. Πάμε τότε στα υπόλοιπα που είναι μοναδικά και... Announcements μας ενδιαφέρει. Ωραία. Η λύση αυτή σ' αρέσει? Δηλαδή, την ώρα που εμείς κάνουμε κλικ στα announcements να σου περνάμε ένα Ajax που θα σου περνάει, ξέρω εγώ, τον αριθμό 1. Και εσύ πρέπει όμως όταν μας δίνεις τα announcements να μας έχεις ένα πεδίο που να λέει 1 ή 0, ξέρω εγώ, ανάλογα αν είναι read ή unread. Ναι, αυτό βέβαια θα χρειαστεί προσθήκη μέσα στη βάση. Ναι. Γι' αυτό λέω. Είναι εντάξει, μπορεί να δημιουργηθεί, έχει φασαρία, δεν έχει. Εμένα μου ακούγεται εντάξει. Μέσα από το ακόμα ακούγεται εντάξει, δεν θα ασχοληθεί με τα announcements. Τι το σχέδιο Βασικά ναι, και αυτό είναι. Ναι, σε αυτά που πρέπει να announcements θα πρέπει να παίρνουμε και να βάλουμε ένα πρόβλημα στη βάση καινούργιο. σε
ένα announcement έχει διαβαστεί από ένα συγκεκριμένο χρήστη. Ναι. Θέλουμε ένα καινούριο πίνακα, δεν φτάνει ένα κώδο που να λέει ποιος χρήστης έχει διαβάσει το announcement. Ναι. Θα είναι πιο εύκολο αν όταν ανοίγει ο χρήστης εφαρμογής σε λέω τα announcement του μαθήματος να αποφυγείται να τρέξει πάνω στην ίδια την εφαρμογή. Α, στο storage λες. Μέχρι αυτή την ώρα ναι, έχω διαβάσει τα announcement. Δηλαδή να γίνεται σε επίπεδο client εντελώς. Όταν τα μαρκάρω μετά όταν μου στέλνει και ένα announcement, θα το και πάνω και τα πλέον. Άρα εσύ λες αυτό να κάνουμε. Οπότε να μην αποθηκεύει καθόλου το ποιος έχει διαβάσει, να το αποθηκεύει το client. Δηλαδή εδώ θα βάζουμε ID και ξέρω εγώ ίσον με ένα, ας πούμε, κάτι. Τέλος πάντων κάπως, το γράφω εγώ έτσι απλά έτσι για να το κρατήσουμε. Εντάξει, έτσι πρέπει να μην είναι από αλλού. Εντάξει, γενικά το best practice είναι να το έχουμε κεντρικά αυτό, ώστε όπως να ανοίξει να είναι διαβασμένα. Τώρα την άλλη, αν είναι πολύ πιο εύκολο τώρα να είναι στο client. Στο client είναι πιο dirty, πιο εύκολο, ναι, είναι σίγουρο. Το θέμα είναι τι θα υλοποιήσουμε. Ποιο είναι καλύτερα να υλοποιήσουμε, παιδιά. Πιάσατε τον προβληματισμό. Εγώ νομίζω, ας το κάνουμε στο server. Το κάνουμε στο server. Η ομάδα του server έτσι κι αλλιώς έχει, θα έχει λίγο χρόνο να το ρωτήσει. Άρα λοιπόν, σε αυτά που μας στέλνετε θα πρέπει να το τροποποιήσετε. Δηλαδή, εμείς θα στέλνουμε, ξέρω εγώ, ένα πεδίο που θα μας πείτε εσείς, πεδίο ίσον με ένα, αλλά θα πρέπει και αυτό να μας το δίνετε εδώ πέρα, όταν μας το φέρετε. Έτσι ώστε, εμείς όταν το διαβάζουμε να μπορέσουμε να κάνουμε εδώ πέρα το διαχωρισμό. Το έχουμε? Παιδες, χρειαζόμαστε ένα πεδίο όταν μας το στέλνετε, έτσι ώστε να ξέρουμε εμείς ότι αν αυτό είναι ίσο με 0, ας πούμε, δεν έχει διαβαστεί και θα πάμε εδώ και θα το κάνουμε, ξέρω εγώ, με αυτό το χρώμα. Θα μπει από πίσω θα βάλουμε ένα πίνακα, εσείς μπροστά, απλά θα έχει ένα πεδίο έξτρα στο ανάπτυξη. Αυτό. Θα λέει red, true, false, κάτι τέτοιο. Πολύ ωραία. Και αυτό το ίδιο το πεδίο εμείς θα σας το στέλνουμε με Ajax αν αλλάξει η κατάστασή του. Όταν το στέλνεις, δηλαδή αν πατάει ο χρήστης, αν μπορεί να κάνει κάποιος πώς θα και να πει ότι είναι red. Ναι, ή οπουδήποτε θέλετε αλλού, ας πούμε, σε άλλο πόρο, δεν ξέρω, όπως θέλετε εσείς. Οπότε εμείς, αν το πεδίο είναι ίσο με 0, θα κάνουμε αυτό το χρώμα, ας πούμε. Αν το πεδίο είναι ίσο με 1, θα κάνουμε αυτό το χρώμα, ας πούμε. Και έτσι λοιπόν μπορεί κάποιος όταν παίρνει τα δεδομένα να κάνει ένα scroll και να λέει «Α, το διάβασα, δεν το διάβασα». Πολύ ωραία. Το έχουμε αυτό τώρα να πάω στο άλλο. Δήμο, το έχουμε τώρα όλο αυτό το προβληματισμό να πάμε στο άλλο. Ωραία. Λοιπόν, ερώτηση προς τους... Εδώ τώρα είναι ένας σχεδιασμός οθόνης που συζητήσαμε λίγο με το Δήμο πώς έχουμε μια πρόταση εμείς οι δύο να πούμε, τώρα να δούμε πώς θα το κάνουμε, είπαμε screenshots και τα λοιπά, το συζητήσουμε. Λοιπόν, η ιδέα μας είναι εξής, ότι να βάλουμε τα βασικά μενού εδώ κάτω, courses, μαθήματα, ιστορίες, settings και πάει λέγοντας, και αν δούμε ότι πιάνει πολύ θα το κάνουμε να γίνεται και scroll. Εντάξει. Ωραία. Τώρα, ας υποθέσουμε ότι κάποιος κάνει κλικ κάπου, εδώ ας πούμε. Τότε, να βγαίνει αυτό που λέγαμε χθες, μέσα, και εδώ να υπάρχουν τα μενού που εννοείται ότι είναι υπομενού αυτού του πράγματος. Και αυτό να τραβιέται μέσα, έτσι ώστε να μην χάνουμε από το σημείο που έχουμε να δείξουμε κάτι, γιατί το σημείο που έχουμε να δείξουμε είναι αυτό. Αυτά θα μείνουν πάντα εκεί. Άρα μειώνουμε ήδη την οθόνη κατά τόσο. Και γι' αυτό να είναι μέσα και να υπάρχει ένα κουμπάκι κάπως εδώ που να φεύγει. Κλικ να έρχεται. Και εδώ να είναι τα υπομενού αυτού του πράγματος. Ή αυτού ανάλογα που θα κάνει κλικ ο άνθρωπος. Πώς σας φαίνεται αυτή η λογική? Ωραία. Θέλει κανείς από την πλευρά του server side να ασχοληθεί με το μενού αυτό? Καθ' αυτό το μενού, για να ασχοληθούμε εμείς με τα
Με αυτό ας πούμε. Καμία. Άρα θα το κάνουμε μόνοι μας. Ωραία. Λοιπόν, υπάρχει από εσάς και με άλλη απορία να τα πούμε τώρα πριν ξεκινήσουμε? Good. Άρα λοιπόν, θα πρέπει τα παιδιά που είναι απ' έξω φτιάνουν το φόρουμ, παιδιά. Φτιάνουν ένα φόρουμ το οποίο είναι όπως είπαμε, όπως είναι στο YouTube ας πούμε, που πας και γράφεις από κάτω και υπάρχει το μακρινάρι και ο καθένας γράφει το μακρύ και το κοντό του. Κάπως έτσι. Τώρα θα δούμε και εδώ πέρα, κάπου θα υπάρχει αυτή το κουμπάκι που θα αρχίσει να βγαίνει κάθε μάθημα. Έτσι είπαμε τώρα πώς το προχωρήσανε και πώς το πάνε, κάποια στιγμή θα μας πούνε. Εδώ ξεκινάμε τώρα και λέμε courses ας πούμε, announcements, settings ας πούμε. Κάπου αριστερά, πρώτο το settings ή τελευταίο, εντάξει αυτά τα πειράζουμε στο ad hoc ας πούμε. Απλώς πρέπει να στηθεί η λογική. Δηλαδή να υπάρχει αυτό να είναι σταθερό, ό,τι και να κάνουμε εμείς να είναι σταθερό, μετά κάνοντας κλικ. Ναι. Ακριβώς. Τα μαθήματα, όταν θα κάνεις κλικ θα εμφανίζεται αυτό που είδαμε προηγουμένως, που λέγαμε πριν. Όταν θα κάνεις κλικ ας πούμε εδώ και ας υποθέσουμε ότι αυτό εδώ είναι τα μαθήματα, θα εμφανίζεται αυτό εδώ. Αφού δεν άλλαξα τίποτα τώρα. Άλλαξα. Θα εμφανίζεται αυτό εδώ. Ναι, που θα έχει το ID δεν φαίνεται. Εδώ μπορεί να βάλουμε ημερομηνία εμείς. Ημερομηνία μας περνάνε. Σκεφτείτε αν θέλουμε. Τέλος πάντων, εδώ θα είναι λοιπόν όλα τα μαθήματα, τα οποία αν τα κάνεις κλικ, θα δείχνει το περιεχόμενό τους. Οπότε ξεκινάμε έτσι και βλέπουμε, έτσι. Ωραία. Άντε, πάμε.